Ο νομός Καστοριάς βρίσκεται στο δυτικό άκρο της Δυτικής Μακεδονίας. Συνορεύει με τους νομούς Φλόρινας, Γρεβενών, Κοζάνης και Ιωαννίνων, καθώς και με την Αλβανία από τη δυτική πλευρά. Η πόλη της Καστοριάς απλώνεται αμφιθεατρικά σε υψόμετρο 620 μέτρων. Είναι χτισμένη πάνω σε μια χερσόνησο που εισχωρεί στη λίμνη Ορεστιάδα και κάτω από τους εντυπωσιακούς ορεινούς όγκους του Γράμμου και του Βιτσίου. Σύμφωνα με την τελευταία απογραφή, ο πληθυσμός του νομού ανέρχεται σε 53.483 κατοίκους, ενώ η πόλη έχει 20.636 κατοίκους. Η Καστοριά συνδέεται αεροπορικά με την Αθήνα μέσω του Διεθνούς Αεροδρομίου Αριστοτέλης, το οποίο βρίσκεται στο Άργος Ορεστικό. Η πρόσβαση στον νομό γίνεται πλέον εύκολα και άνετα μέσω της Εγνατίας Οδού. Η Καστοριά θεωρείται μία από τις πιο όμορφες, παραδοσιακές και μαγευτικές πόλεις της Ελλάδας, με πλούσια ιστορία που χάνεται στα βάθη των αιώνων. Πλούσια στοιχεία του βυζαντινού πολιτισμού σώζονται μέχρι σήμερα, βυζαντινά τείχη, πάνω από 75 βυζαντινές εκκλησίες και μοναδικά στην αρχιτεκτονική παραδοσιακά αρχοντικά δένονται άρρηκτα με τη σύγχρονη πόλη και σε συνδυασμό με το πανέμορφο φυσικό περιβάλλον, με δεσπόζουσα θέση τη μοναδική λίμνη της Καστοριάς, προσφέρουν στον επισκέπτη μια μοναδική και πρωτόγνωρη εμπειρία. Μεταξύ των αξιοθέατων που θα γνωρίσει ο επισκέπτης μέσα στην πόλη της Καστοριάς συγκαταλέγονται οι παραδοσιακοί οικισμοί Ντολτσό και Απόζαρη, το Βυζαντινό και Λαογραφικό Μουσείο, το Μουσείο Ενδυματολογίας, το Μουσείο Μακεδονικού Αγώνα και οι Βυζαντινές εκκλησίες από το τέλος του 9ου αιώνα, Παναγία Κουμπελίδικη, Παναγία Μαυριώτισσα, Άγια Ανάργυρη, Άγιος Στέφανος και άλλες. Ο ταξιδιώτης που θα επισκεφτεί την Καστοριά θα έχει την ευκαιρία να γνωρίσει ένα από τα πιο όμορφα μέρη της μακεδονικής γης. Ξεκινήστε τον περίπατό σας στην πόλη από τα Ψαράδικα και απολαμβάνοντας την όμορφη διαδρομή με τους γεροπλατάνους, φτάστε στην Προκυμαία και θαυμάστε τους κατάλικους κύκνους που λούζονται στα δροσερά νερά της λίμνης. Συνεχίζοντας, διασχίστε την οδό Μητροπόλεως και καταλήξτε στο κέντρο της πόλης, την πλατεία Ομονίας, όπου θα κάνετε την πρώτη σας επαφή με τη βυζαντινή τέχνη της πόλης μας. Μια επίσκεψη στις όμορφες εκκλησίες και τα παραδοσιακά αρχοντικά της Καστοριάς θα σας πείσει.